η Έλλη, ο Φώτης και ο μικρός Μάριος χρειάζονται νέο ψυγείο. Τι θα γίνει όμως με το παλιό? Οι φίλοι μας δεν γνωρίζουν ότι την παλιά συσκευή τους την παραλαμβάνει το κατάστημα από όπου αγόρασαν τη νέα. Ο κύριος Γιώργος είναι συνταξιούχος και έχει ως χόμπι την κυπουρική. Όμως εδώ και καιρό έχει παρατημένο ένα θερμοσύφωνα στον κήπο του. Δεν έχει ιδέα ότι μπορεί να ζητήσει από τον Δήμο του να τον πάρει για ανακύκλωση. Ο Παύλος απορεί σε τι χρησιμεύει ο κάδος που βρίσκεται στο κατάστημα. Η μητέρα του εξηγεί ότι είναι ο κάδος για την ανακύκλωση των ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών μικροσυσκευών. Η αποθήκη της Ελένης και του Αντώνη θέλει ξεκαθάρισμα. Αναρωτιούνται ποιο είναι το κοντινότερο σημείο για να ανακυκλώσουν τις συσκευές τους. Η Αγγελική ασχολείται με περιβαλλοντικά θέματα. Ενημερώνει τους φίλους της ότι οι συσκευές που δίνουν για ανακύκλωση οδηγούνται για επεξεργασία. Εκεί αφαιρούνται τα κατασκευαστικά τους μέρη που περιέχουν ουσίες βλαβερές για τον άνθρωπο και επικίνδυνες για το περιβάλλον. Η Αγγελική ακόμη τους λέει ότι τα υλικά που ανακτώνται χρησιμεύουν στην παραγωγή νέων προϊόντων. Τώρα οι φίλοι μας γνωρίζουν πόσο απλό και σημαντικό είναι να ανακυκλώνουν τις συσκευές τους. Μέχρι σήμερα έχουν ανακυκλωθεί στη χώρα μας εκατομμύρια συσκευές. Με τη συμμετοχή όλων μας βοηθάμε στη διατήρηση του φυσικού μας περιβάλλοντος για να έχουν τα παιδιά μας ένα καλύτερο αύριο.